Αυτά τα κουλουράκια δεν είναι απλά πασχαλινά, είναι σμυρνέικα, με άρωμα παράδοσης και ένα μυστικό που τα κάνει απίστευτα αφράτα. Δες πόσο εύκολα παίρνουν αυτό το τέλειο χρυσαφί χρώμα στο φούρνο και όταν τα σπάσεις θα καταλάβεις τη διαφορά. Μείνε μέχρι το τέλος για να δεις όλα τα μυστικά. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, το μπελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα σας δείξω τα πιο αρωματικά, πιο βουτυράτα και απίστευτα αφράτα, σμυρνέικα κουλουράκια που είναι το απόλυτο Πάσχα σε μία μπουκιά. Και για να μην πολυλογούμε πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε περίπου 300 αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 500 γραμμάρια λευκή ζάχαρη κρυσταλλική, 500 γραμμάρια βούτυρο, μπορείτε να βάλετε καθαρά εγωπρόβιο, καθαρό λίπος ή να το κάνετε όπως το έκανα εγώ, μισό-μισό, 250 γραμμάρια εγωπρόβιο καθαρό και 250 γραμμάρια βούτυρο με 82% λιπαρά. 20 γραμμάρια baking powder, 280 ml χυμό πορτοκάλι, 110 ml καλό κονιάκ, 2 κρόκους αυγών και βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε χτυπώντας το βούτυρο που θα το χτυπήσουμε μόνο 1 λεπτό. Βάζω λοιπόν το βούτυρο μέσα στο κάδο. Και θα χτυπήσω με το φτερό. Και όχι με το φτερό που είναι με λάστιχο, τέτοιο, σκέτο, μεταλλικό. 1 λεπτό για να γίνει λίο το βούτυρο, σε χαμηλή ταχύτητα. Πέρασε 1 λεπτό και αρχίζω και προσθέτω όλη τη ζάχαρη. Και θα χτυπήσουμε 3 με 5 λεπτά βούτυρο με τη ζάχαρη και εδώ γίνεται η μαγεία. Αφρατεύει, ανοίγει το χρώμα του και γίνεται σαν μους. Χτυπάμε 3 με 5 λεπτά. Αυξάνουμε λίγο τη ταχύτητα, μέτρια, εκεί. Δείτε πώς αλλάζει το χρώμα. Κάπου στη μέση του χτυπήματος σταματάμε λίγο το μίξερ και μαζεύουμε από τα τυχώματα και συνεχίζουμε για το υπόλοιπο χρόνο. Έχουν περάσει 5 λεπτά που χτυπάμε το βούτυρο, σταματάω λίγο για να σας δείξω πώς έχει γίνει. Δείτε πώς έχει γίνει σαν μους. Βλέπετε. Ωραία. Δεν χρειάζεται παραπάνω να χτυπήσουμε γιατί δεν προσθέτει τίποτε άλλο.
ό,τι χρειαζόταν με το βούτυρο το κάναμε και τώρα θα προσθέσουμε από τους κρόκους, και τους χτυπάμε. Αφού ενσωματώθηκε ο ένας κρόκος, βάζω και το δεύτερο. Αφού ενσωματώθηκαν και οι δύο κρόκοι, προσθέτω βανίλια. Εγώ έχω essence. Εσείς, αν δεν έχετε, θα βάλετε 2 κάψουλες. Ενσωματώνεται και αυτό. Ήρθε η ώρα να βάλουμε το κονιάκ. Προσθέτω και το χυμό πορτοκάλι. Σιγά σιγά. Και τώρα που θα προετοιμάσουμε το αλεύρι, σε ένα λίγο μικρότερο μπολ βάζω περίπου 100 γραμμάρια. Το αλεύρι το έχω κοσκινήσει, μην παραλείψετε αυτό το στάδιο, να κοσκινήσετε όλο το αλεύρι, γιατί έτσι θα γίνουν αφράτα. Είναι το πρώτο μυστικό. Λοιπόν, εδώ έχω 20 γραμμάρια baking powder, το βάζω και το ανακατεύω. Γιατί το κάνω έτσι, γιατί δεν ξέρω πόσο αλεύρι θα μου πάρει. Πρώτο θα προσθέσω αυτό εδώ που είναι ανακατεμένο με baking powder και σιγά σιγά θα προσθέτω το υπόλοιπο αλεύρι. Έτοιμο λοιπόν και πάμε να συνεχίσουμε. Προσθέτω το αλεύρι σιγά σιγά σε χαμηλή ταχύτητα. Μόλις το μίξερ θα αρχίζει να δυσκολεύεται λιγάκι να το ανακατεύει, θα σταματήσω το μίξερ και θα συνεχίζω με τα χέρια. Άλλωστε ξέρουμε ότι μόνο με τα χέρια καταλαβαίνεις απόλυτα την σύσταση και την υφή. Σταδιακά βάζουμε το αλεύρι, μόλις βλέπουμε ότι ενσωματώνεται, ρίχνουμε το επόμενο. Ακόμα μπορώ να το χτυπήσω με το μίξερ, το βλέπω δηλαδή ότι η σύστασή του ακόμα είναι σαν ένα μους. Αν θα βάλω χέρι τώρα, θα κολλήσει όλο στο χάντι. Έχω βάλει ένα χάντι και περιμένω να δω πότε θα το συνεχίσω με τα χέρια.
Θα σταματήσω λίγο το μίξερ να δω σε ποιο σημείο βρίσκεται το ζυμάρι. Αν μπορώ να βάλω χέρι, όχι, θέλει ακόμα αλεύρι. Λοιπόν, αρχίζει και δυσκολεύεται λίγο το μίξερ. Κλείνω. Λοιπόν, βλέπετε ότι αρχίζει και κολλάει λιγότερο, που σημαίνει ότι το σταμάτησα σε σωστό σημείο. Και θα βάζω τώρα το υπόλοιπο αλεύρι, δουλεύοντας το ζυμάρι με τα χέρια. Μόνο έτσι θα σας βγει αποτέλεσμα που χρειάζεται. Αφράτα, τραγανά απ' έξω και αφράτα από μέσα. Βγάζω το κάδο. Βάζω τελευταίο αλεύρι που είναι 1 κιλό ζυγισμένο. Γιατί το κάνω αυτό? Για να σας πω ακριβώς πόσο αλεύρι μου πήρε εμένα. Λοιπόν, αρχίζω και δουλεύω λίγο με τα χέρια. Εδώ στο μπολ έχω κοσκινισμένο άλλα 500 γραμμάρια αλεύρι και θα προσθέτω σιγά σιγά και μετά θα το ζυγίζω. Θα το ζυγίσω για να σας πω πόσο μου πήρε εμένα. Αφράτο ζύμι, απίστευτο. Και το άρωμα φυσικά. Αν θα γίνει πολύ σκληρό το ζυμάρι, θα βγουν σκληρά τα κουλουράκια μας. Αν θα γίνει μαλακό, τότε δεν θα κρατήσουν τη φόρμα και δεν θα φουσκώσουν, δεν θα πάνε, θα απλωθούν. Συνεπώς αυτό το στάδιο με το χέρι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για σωστό αποτέλεσμα. Ακόμα θέλω λιγότερο κολλάει, βλέπετε. Νομίζω ότι εδώ μόλις θα ενσωματωθεί το αλεύρι, θα σταματήσω. Βλέπετε ότι δεν κολλάει πλέον έτσι όπως κόλλαγε. Να είμαστε σίγουροι όταν το ζυμώνουμε ότι δεν έχει κρυφτεί πουθενά το αλεύρι. Λοιπόν, βλέπετε, τώρα θα σας δείξω και από κοντά ότι εδώ πλέον θα σταματήσω. Και σας δείχνω πώς είναι το ζυμάρι μου. Βλέπετε πώς είναι. Και φόρμα κρατάει και είναι και μαλακό. Ωραία. Και δεν κολλάει στα χέρια, βλέπετε. Και εδώ θέλω να σας πω πόσο αλεύρι μου έμεινε. Πόσο αλεύρι ακριβώς μου έχει πάρει, ζυγίζω δηλαδή αυτό που έχει μείνει από τα 500 γραμμάρια. Ωραία. Εδώ είναι 300 γραμμάρια, συνεπώς
Μου πήρε 1 κιλό και 200 γραμμάρια όπως σας το έλεγα από την αρχή. Και επειδή σε αυτό εδώ το αλεύρι δεν έχουμε βάλει baking powder, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε άλλες ανάγκες. Βάζουμε τον φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και περιμένουμε να ζεσταθεί. Στρώνουμε τη λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί, οπωσδήποτε, γιατί έτσι βοηθάει τα κουλουράκια και να κρατήσουν τη φόρμα και από κάτω να είναι ψημένα ομοιόμορφα. Και ξεκινάμε το πλάσιμο. Εγώ έχω αυτό εδώ το κουταλάκι που είναι μέγεθος ενός κουταλιού της σούπας και θέλουμε από 30 γραμμάρια. Εγώ έχω ζυγαριά. Και θέλω να σας δείξω ότι δεν κολλάνε καθόλου στα χέρια. Βλέπετε είναι καθαρά, δεν φοράω ούτε γάντια, τίποτα. Και φτιάχνω εγώ, τα ζυγίζω και συνεχίζουμε. Λοιπόν, τα έχω μοιράσει τα μπαλάκια από 30 γραμμάρια το κάθε ένα και μου βγήκαν 85 τεμάχια. Και πάμε τώρα να αρχίσουμε να τα πλάθουμε. Και αρχίζουμε και πλάθουμε κλασικά στριφτάρια. Λοιπόν, φτιάχνω ένα κορδονάκι, όσο γίνεται λιγότερο τεπιάζουμε με τα χέρια, απαλά. Κάνουμε λοιπόν ένα κορδόνι, το οποίο είναι αρκετά λεπτό. Και κάνουμε τα στριφτάρια. Βλέπετε πώς είναι. Γιατί το κάνουμε αυτό, σας δείχνω και πολύ κοντά. Γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί έτσι θα κρατήσουν περισσότερο το σχήμα, τη φόρμα και θα φουσκώσουν όσο είναι να φουσκώσουν ωραία. Φυσικά δεν θα κάνω όλα στο ίδιο σχήμα, θα κάνω όλα τα σχήματα που κάνουμε συνήθως το Πάσχα. Ξαναδείχνω. Εντάξει, δεν σας δείχνω κάτι καινούριο. Ένα στριφτάρι είναι. Φαίνεται νομίζω πολύ καλά. Παίρνω στη μέση και τα γυρνάω με αυτό το τρόπο. Τώρα θα κάνουμε το άλλο κλασικό σχέδιο, τη βαρκούλα. Λιγάκι πιο κοντό το κορδόνι. Δουλεύουμε γρήγορα.
βάζουμε σε απόσταση για να ψήνονται γύρω-γύρω, ομοιόμορφα. Καλύτερα να βάλουμε 2-3 λαμαρίνες παρά να τα στριμώξουμε. Δεν θα φουσκώσουν πολύ, ωστόσο θέλουν χώρο για να ψηθούν όμορφα. Τώρα κάνω στριφτάρι, αλλά θα το κάνω σε κουλουράκι. Συνεπώς θέλω ακόμα πιο μακρύ το κορδονάκι. Γρήγορα δουλεύουμε. Λοιπόν, έτσι, έτσι και έτσι. Βλέπετε. Ξαναδείχνω. Λιγάκι πιο μακρύ το κορδονάκι. Πάμε να κάνουμε τα σαλιγαράκια. Και τώρα ελάτε να φτιάξουμε και την αληφή. Εδώ έχω 3 κρόκους αυγών. Ίσως θα χρειαστώ κι άλλο. Αλλά προς το παρόν θα φτιάξουμε αυτό. 3 κρόκους και περίπου 2 κουταλιές της σούπας νερό. Ανακατεύω καλά. Και είναι έτοιμο. Αλήφω. Έτοιμα. Βάζουμε στο μεσαίο ράφι και βάζουμε 25 με 30 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Περίπου στη μέση του ψησίματος, στη μέση του χρόνου, το γυρνάμε για να ψηθούν ομοιόμορφα. Πέρασε ο χρόνος μας, βγάζουμε. Και τα τελευταία. Και ελάτε να κάνουμε ένα κράκ. Δείτε πόσο αφράτα είναι μέσα και τραγανά απ' έξω και πάμε να το δοκιμάσω. Τέλειο άρωμα. Τέλειο βουτυρένιο, αφράτο μέσα, τραγανό απ' έξω. Φτιάξτε και πείτε μου αν έχω δίκιο. Τέλειο. Κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα και μπράβο.
Και μπράβο σου. Και γεια στα χέρια σου. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε. Φτιάξαμε και αυτά. Πασχαλιάτικα, σμυρνέικα, βουτυράτα, κουλουράκια που θα ζηλέψει όλος ο κόσμος αν δεν το φτιάξει. Και εννοείται ότι πρέπει να το φτιάξετε και να μου πείτε αν σας άρεσαν ή όχι. Νομίζω και πέρσι το είχα φτιάξει. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο κάθε φορά βελτιώνεται, κάθε φορά γίνεται κάτι άλλο. Λοιπόν, φέτος δοκίμασα το εξής. Πέρσι το είχα φτιάξει με κλαριφιέ, δηλαδή με μεγοπρόβιο βούτυρο, 100% λίπος. Και είπα φέτος να το μοιράσω, δηλαδή θα κάνω 250 γραμμάρια εγωπρόβιο και 250 βούτυρο για ψωμί που είναι, έτσι, με 82% λιπαρά. Και βγήκαν τα ίδια κουλούρια, πάρα πολύ ωραία, κουλούρια λέω, κουλουράκια, δεν τους λείπει καθόλου το ότι δεν έβαλα 500 γραμμάρια εγωπρόβιο. Λοιπόν, και βγήκαν τα ίδια καλά και του χρόνου. Και αυτό που πρέπει να προσέξετε, πάλι σας λέω, δηλαδή, το λέω και μέσα στο βίντεο, το ακούσατε, ότι χτυπάμε από βούτυρο στην αρχή για 1 λεπτό, δεν χρειάζεται παραπάνω, δηλαδή ίσα ίσα για να γίνει ομοιόμορφο, να μην έχει κομμάτια. Το βούτυρο πρέπει να είναι θερμοκρασία δωματίου, όχι κρύο, αλλά όχι και πολύ λιωμένο. Δηλαδή να μπορέσετε να το βγάλετε από το βαζάκι και να το βάλετε στο μίξερ. Λοιπόν, μετά από 1 λεπτό βάζουμε τη ζάχαρη, χτυπάμε 5 με 6 λεπτά ανάλογα πόσο δυνατό είναι το μίξερ σας. Σας έδειξα πόσο έχει αφρατέψει, έχει γίνει σαν μους. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αν δεν έχετε μίξερ, γίνεται και στο χέρι. Απλά, αν θα το φτιάξετε στο χέρι, δηλαδή με αυγοδάρτη, λοιπόν, απλά θα αφήσετε λίγο το βούτυρο να μαλακώσει περισσότερο από το μίξερ, έτσι. Από εκεί και πέρα το χτυπάτε, το ίδιο είναι και τόσο αφράτο να μην γίνει. Λοιπόν, πάλι θα σας βγουν τα κουλουράκια. Μετά, το δεύτερο μυστικό είναι τη στιγμή που θα αρχίσετε να βάλετε το αλεύρι, πρέπει να αρχίζετε να ζυμώνετε με το χέρι για να καταλάβετε πού θα σταματήσει το αλεύρι. Μόλις θα αρχίσει να ξεκολλάει, λιγάκι κολλάει, είναι σαν μία ας πούμε μαλακιά πλαστελίνη, έτσι. Λοιπόν, μόλις θα ξεκολλάει, σταματάτε το αλεύρι. Απλά πρέπει να κοιτάξετε μέσα, να μην έχει μπει κάπου και έχει μείνει αλεύρι χωρίς να ανακατευτεί με τα υπόλοιπα υλικά. Αυτό να το ελέγξετε και όχι πολύ ζύμωμα, καθόλου θα έλεγα, μόλις θα το ανακατέψετε σταματάτε. Λοιπόν, γιατί όσο ζυμώνετε τόσο πιο γίνονται σκληρά τα κουλουράκια, έτσι. Λοιπόν, μετά εξαρτάται επίσης αν θέλετε να είναι μαλακά τα κουλουράκια ή αν θέλετε να είναι τραγανά σκληρά, δηλαδή όχι τόσο αφράτα μέσα. Αυτό δεν εξαρτάται, μπορείτε να το παίξετε χωρίς να προσθέτετε αλεύρι και να το στουμπώνετε με αλεύρι, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, αυτό θα το κάνετε στο ψήσιμο. Θα το φτιάξετε λοιπόν στους 180 βαθμούς, έτσι όπως το έχω κάνει εγώ, για 25-30 λεπτά και γίνονται αυτά που σας έδειξα, δηλαδή τραγανά απ' έξω και μέσα είναι αφράτα. Και αν θέλετε ακόμα πιο τραγανά, λιγάκι πιο αφυδατωμένα να το πω, θα το αφήσετε για 5-10 λεπτά στο φούρνο, βέβαια να το ελέγχετε για να μην καούν. Έτσι, λοιπόν, μετά, το κάτω μέρος δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ σκούρο, έτσι. Πρέπει να είναι λιγάκι πιο σκούρο από το πάνω μέρος, έτσι. Και για να το πετύχετε αυτό, θα βάλετε
Ακόμα και αν έχετε καλές λαμαρίνες αντικολλητικές, καλό είναι να βάλετε το χαρτί. Εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο. Ψήσιμο. Στη μέση του χρόνου, αν το βάλετε ας πούμε 25-30 λεπτά, στη μέση του χρόνου θα ανοίξετε το φούρνο και θα γυρίσετε τη λαμαρίνα, δηλαδή αυτό που ήταν μπροστά να πάει πίσω και αυτό που ήταν πίσω να πάει μπροστά, για να έχει και ομοιόμορφο χρώμα και να ψηθεί ομοιόμορφα. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι, δεν χρειάζεται να πω παραπάνω, διότι είναι ξεκάθαρο το βίντεο βήμα-βήμα και τα έχω πει όλα, και εσείς αν θα τα φτιάξετε και έχετε κάποιες απορίες, μου γράφετε μέσα κάτω από το βίντεο και σας απαντάω εγώ πολύ ευχαρίστως. Και εδώ θα τελειώσω αυτό το βίντεο. Να μου είστε καλά, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα. Ορίστε. Και, όχι, δεν κάνει. Λοιπόν, και σας έχω στολίσει αυγουλάκια για να μπαίνουμε στο πνεύμα του Πάσχα. Και να μου είστε καλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας και από εδώ, και όταν είμαι από εδώ, κάτι θα ανοίξουμε. Λοιπόν, μόλις μου έφερε ο courier και είπα να σας το δείξω. Είναι από μια ελληνική εταιρεία, Άνεμος, το ξέρουμε, με λευκά είδη. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση και θέλω να μου γράψετε σε αυτό που θα σας δείξω, αν γνωρίζετε ότι υπάρχει ένα τέτοιο πράγμα, γιατί αν υπάρχει μου έχει διαφύγει για χρόνια τώρα και βασανίζομαι και ψάχνω τις λύσεις διάφορες κτλ. Λοιπόν, και τι είναι αυτό. Καταρχήν είναι βαρύ. Να το ανοίξω. Τι ωραία που μυρίζει. Λοιπόν, είναι εδώ. Και είναι δείτε τι είναι. Μου έκανε, σας λέω, εντύπωση πάρα πολύ όταν το είδε. Λέω, επιτέλους κάποιος το σκέφτηκε. Προφανώς δεν είναι κάτι καινούριο. Δεν ξέρω. Είμαι πολύ περίεργη να μου πείτε αν το ξέρετε. Λοιπόν, δείτε. Είναι μάρμαρο, ελληνικό εννοείται. Αχ, πώς να σας δείξω για να φαίνεται. Λοιπόν, τι είναι αυτό. Καταρχήν έχει το σήμα της εταιρείας που είναι φτιαγμένο από ασίμι, παρακαλώ. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι, δεν θα σας πω, πείτε μου αν το έχετε. Αφήνω για 30 δεύτερα για να προλάβετε να γράψετε τι είναι αυτό πριν σας πω τι είναι αυτό. Λοιπόν, πάντως εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση. Είναι βαρύ, είναι λευκό και ταιριάζει εκεί που θα μπει 100% και πιστεύω σε όλους, στους περισσότερους τουλάχιστον. Λοιπόν, 30 δεύτερο περάσανε. Περιμένω να μου γράψετε τι είναι αυτό. Λοιπόν, και σας λέω ότι εγώ βασανίζομαι χρόνια τώρα με το συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, το οποίο δεν κατάφερα να βρω ίσως βρήκα μία μικρή λύση, λοιπόν, για ένα χρονικό διάστημα, αλλά μετά το κατάργησα, γιατί πήρα ένα καινούριο τέλος πάντων, και το κατέργησα τέλος πάντων, και ξαφνικά εκεί που επειδή έχω πάρει κάποτε και ένα σετ για κρεβάτι υπέρδιπλο και μου βγαίνει πολλές φορές η διαφήμιση και ξαφνικά βλέπω αυτό, λέω δεν το πιστεύω αυτό, δεν το πιστεύω, πέρασαν 30 δεύτερα, το έχετε, δεν ξέρω αν έχετε γράψει, θα το κοιτάξω.
Λοιπόν, θα το γράψετε εκεί που θα γράψετε, θα πείτε ότι εγώ το έχω βρει μέσα σε 30 δεύτερα, έτσι, γιατί από εδώ και πέρα θα το πω. Λοιπόν, αλλά δεν θα το πω, θα σας δείξω. Περιμένετε, γιατί έχει και κάτι άλλο, το οποίο αργότερα θα σας πω τα συστατικά και δηλαδή και τη τιμή. Τώρα απλά θα σας δείξω για ποιο πράγμα λειτουργεί, χρειάζεται αυτό. Αυτό είναι πολύ βαρύ. Λοιπόν, ταντάν! Αυτό είναι σαπούνι. Και είναι 100%, 72% λάδι, δεν έχει προσθήκη τίποτα χημικό, είναι καθαρά φυσικό, γαλλικό, μια γαλλική εταιρεία η οποία λέγεται, ορίστε, είναι φυσικό σαπούνι μασαλίας με φυσικά έλαια, χωρίς προσθήκη χημικών ουσιών, παράγεται εδώ και 800 χρόνια, έτσι. Λοιπόν, και εδώ είναι 400 γραμμάρια, θυματίζεται γιατί δεν το κρατάει και τίποτα, πολύ, 400 γραμμάρια γράφει εδώ. Αυτό το πήρα απλά για να το δοκιμάσω, ουσιαστικά αυτό ήταν που ήθελα. Λοιπόν, και γιατί, εξηγώ γιατί. Ξέρουμε ότι τα σαπούνια όταν βάζουμε στη σαπονοθήκη, λοιπόν, κάποιες σαπονοθήκες έχουν σίτα από πάνω και βάζεις πάνω το, τέλος πάντων κάνουν διάφορες έτσι, προσπαθούν να βρουν και τις λύσεις και τα λοιπά, και ένας έξυπνος το σκέφτηκε αυτό. Λοιπόν, το σαπούνι που βάζω εδώ, λοιπόν, βλέπετε ότι δεν ακουμπάει. Βλέπετε που είναι σχεδόν στον αέρα, δηλαδή, και βρεγμένο να είναι, στάζει το νερό μέσα σε αυτές τις ραβδόσεις και δεν μαλακώνει το σαπούνι. Τελευταία σαπονοθήκη που είχα πάρει ήταν ένα set από Zara Home, σας το έχω δείξει, ήταν dispenser για το υγρό σαπούνι, ήταν σαπονοθήκη για στερεό σαπούνι και ένα ποτήρι για τις βούρτσες, οδοντόβουρτσες. Λοιπόν, αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο και πολύ ωραίο, πολύ ωραίο και χρώμα ήταν, λίγο χρυσό ήταν κτλ. Λοιπόν, αυτά τα δύο, το dispenser και βαζάκι που είναι για βούρτσες, είναι άφικτο, δηλαδή είναι πάρα πολύ, σε πολύ καλή κατάσταση. Σαπονοθήκη, γύρω έχει μείνει αυτό το χρυσό και στο σημείο που βάζω το σαπούνι έχει φθαρθεί. Λοιπόν, το οποίο εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει σε αυτή την κατάσταση, γιατί θεωρώ ότι εντάξει, έχω και εγώ τα κολλήματά μου. Λοιπόν, και έλεγα, παλιά έβαζα σαπονοθήκη, έκοβα ένα σφουγγαράκι λεπτό, έβαζα μέσα στη σαπονοθήκη, από πάνω στο σφουγγαράκι έβαζα και το σαπούνι για να ποτίσει, για να απορροφά αυτά τα υγρά από το βρεγμένο σαπούνι. Καλά, εντάξει, μιλάμε, αυτή είναι Ελβίνα, τι να κάνω. Λοιπόν, μετά αισθητικά δεν μου πολύ άρεσε όταν έμπαινα μπάνιο, δηλαδή το βλέμμα μου για κάποιο λόγο έπεφτε σε αυτό το σημείο, ολόκληρο μπάνιο, κοίταξε από εδώ, κοίταξε από όχι, εκεί. Τέλος πάντων, σκεφτόμουν τι μπορεί να κάνει, αλλά ο καλός ο Θεούλης λέει ότι μην βιαστείς και μην βιάζεσαι, όλα θα έρθουν, θα έρθει στιγμή που θα ανακαλύψεις κάτι το οποίο θα σε βολεύει 100%. Λοιπόν, και ιδού αυτό. Τρελαίνομαι καταρχήν που έχει ελληνικά στοιχεία, δεν είναι ξενόφερτο, ούτε, δηλαδή το μάρμαρο, ξέρουμε ότι το λευκό μάρμαρο είναι χαρακτηριστικό στοιχείο της Ελλάδος. Λοιπόν, επίσης αυτό το σήμα είναι η Δαφνοστέφανο.
Λοιπόν, επίσης ελληνικότατο στοιχείο, σε ένα ουδέτερο ασημί, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εντάξει, θα μου πεις πήρες αυτό, πήρες γαλλικό σαπούνι και τι να κάνω. Υπάρχει και ελληνικά σαπούνια, πείτε μου αν ξέρετε τις μάρκες, μασαλίες και τα λοιπά που είναι με καθαρά έλαια. Λοιπόν, υπάρχουν άνθρωποι που το φτιάχνουν, αυτοί που φτιάχνουν κεριά, φτιάχνουν και σαπούνια και τα λοιπά και λένε ότι είναι φυσικά. Εντάξει, εγώ μέχρι στιγμής νομίζω μία φορά είχα αγοράσει και ακόμα το έχω. Δεν ξέρω αν έμεινα ευχαριστημένη ή δεν έμεινα, θα σας πω γι' αυτό. Αλλά υπάρχει, όχι αυτής της εταιρείας, άλλης εταιρείας ή αυτής είναι. Θα το ψάξω. Λοιπόν, σαπούνι το οποίο παίρνω στο Θανόπουλο. Λοιπόν, το οποίο το σαπούνι αυτό έχει διάφορα αρώματα μέσα, επίσης φυσικό, πάρα πολύ καλό. Περιπτώντας εδώ θα σας πω ότι εγώ νύβω το πρόσωπό μου μόνο με σαπούνι, καλό. Τίποτα άλλο, δεν βάζω ούτε μάσκες, καμιά φορά βάζω καμιά μάσκα, κρέμες βάζω, οκ. Λοιπόν, και κάτω από τα μάτια και εδώ, η φράπα, αλλά και η φορά που είναι ότι έχουμε και παραπανήσια κιλά. Εμείς οι φρατουλές έχουμε αυτό το προνόμιο ότι, όπως λέει η κουμπάρα μου, μετά τα 60, μετά τα 50, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πώς το λέει η κουμπάρα μου, την ηλικία δεν θυμάμαι. Αυτό το υπόλοιπο που λέει είναι πάρα πολύ ωραίο, το ποιο είναι, ότι λέει μετά τα 50 επιλέγεις, ή θα έχεις σώμα ή θα έχεις πρόσωπο. Λοιπόν, αυτοί που αδυνατίζουν πάρα πολύ είναι και το πρόσωπο ανάλογο και αυτές που είναι αφράτες έχουν τη φράπα, έχουν το μαγουλάκι, έχουν τέλος πάντων. Εντάξει, πλάκα κάνω τώρα, καλό είναι να είμαστε στα κιλά που αντιστοιχούν στο σκελετό μας γενικά και εντάξει, αυτή είναι άλλη συζήτηση. Λοιπόν, θα μου γράψετε αν σας άρεσε αυτό το καινούριο απέκτημα. Εγώ είμαι πανευτυχής, σας πάω τώρα στο μπάνιο να το βάλω και το σαπούνι και η άλλη σαπονοθήκη θα πάει μέσα στην ντουσιέρα, στην καμπίνα, εκεί θα βρει τη θέση της στα σπα. Λοιπόν, και γιατί είπα ότι ταιριάζει σε όλους, γιατί είναι λευκό και κυρίως, δηλαδή στην πλειοψηφία, οι άνθρωποι έχουν λευκά, πώς το λένε αυτά, ξέχασα, νηπτήρες, αυτά. Λοιπόν, και αυτό ήταν unboxing, σας έχω φανταστικά κουλουράκια σμυρνέικα, φανταστικά όμως, εγώ το τίμησα εχθές, τώρα θα φτιάξω ένα καφεδάκι και θα το πιω πάρα πολύ ωραία, να μου είστε καλά, να φτιάξετε και γράψτε μου, περιμένω εγώ να μου πείτε. Φιλάκια πολλά, γεια σας.